Γεια σας, καλημέρα, καλημέρα. Σήμερα βασικά συναντώ τον κόσμο, του λέω καλημέρα, χρόνια πολλά, καλή χρονιά, να ανταλλάσσουμε έτσι ευχές, επικοινωνίες και το χαίρομαι πάρα πολύ αυτό πραγματικά. Και αυτό που έχω παρατηρήσει είναι ότι υπάρχει ένα μούδιασμα έξω γύρω στην ατμόσφαιρα γενικά. Ο κόσμος ακόμη δεν έχει κυκλοφορήσει όπως θα ήταν στην κανονικότητα λόγω των εορτών. Οπότε φαντάζομαι εκεί μεταξύ Τρίτη με Τετάρτη θα αρχίσει να κινείται ο κόσμος κανονικά. Όμως πάλι το διασκεδάζω. Στην πορεία θα πάω να συναντήσω και μια γυναίκα η οποία μου είχε κάνει μια πρόσκληση για να πάω να τη συναντήσω πριν 8-9 μήνες και τώρα που έχω λίγο έτσι ελεύθερο χρόνο προσωπικό θα πάω να τη δω από κοντά. Και επίσης σκέφτομαι να πάω και από το ACS να δω τα κορίτσια, να τους πω έναν καλημέρα και καλή χρονιά, χωρίς να έχω κάποιον πακέτο, χωρίς να περιμένω κάτι, απλά έτσι να τους δώσω έναν κύμα ευθυμίας και χαράς. Να είστε καλά, σας αγαπώ. Γεια σας. Και εκ του λόγου του αληθές, έχω έρθει σε γνωστή αλυσίδα σούπερ μάρκετ και είναι και αυτόν κλειστό σήμερα. Δεν υπάρχει κίνηση καθόλου σήμερα. Όλα είναι κλειστά. Μπορεί αύριο να ανοίξω, λογικά. Γεια σας. Και έχω φτάσει τώρα στο courier. Δεν έχω πακέτο, απλά θα πάω να πω έναν καλημέρα στα άτομα που μας εξυπηρετούν. Καλημέρα! Χρόνια πολλά! Καλή χρονιά! Σε κάνω να πείτε χρόνια πολλά. Όχι, θέλεις. Πέτω που τα πέα θέλεις. Χρόνια πολλά! Μπράβο αγάπη μου, μπράβο. Δεν έχω πακέτο, να πρέπει να σε δω. Μάνα μου! Αγάπες μου! Τώρα έχω φτάσει σε μια γυναίκα η οποία μου είχε πει πριν 8-9 μήνες πότε θα έρθεις να μας ζεις, πότε θα έρθεις να μας ζεις. Την είχα πάρει τηλέφωνο σήμερα το πρωί. Θα έχουμε την επικοινωνία. Ελπίζω να είναι σωστό, γιατί μου είχε πει ότι είχε κάτι βασιλικές έξω από το γραφείο, για να δούμε. Καλημέρα! Χρόνια πολλά! Καλή χρονιά! Δεν μου κάνετε! Εσύ βάλω μες στο βίντεο, δεν μου κάνετε, θα είστε καλά, εντάξει. Εσάς δείχνω, γιατί πρέπει να μην σας δείξω. Αγαπώ σας, να είστε καλά, καλή χρονιά.